Και μετά τη Θεία Λειτουργία και τις ευχές, η ημέρα ήθελε γιορτινά τραπέζια, οικογενειακές και φιλικές μαζόξεις. Κάποιοι άλλοι θυσίασαν τη σούβλα και πέρασαν τα Χριστούγεννα στο βυθό της ελεύθερης επαρχίας Αμμοχώστου. Merry Christmas! Χριστούγεννα και στο βυθό. Στα παγωμένα νερά του Πρωταρά βούτυξαν και φέτος δίτες ντυμένοι Αγιοβασίλειδες. Η ομάδα Summer Divers για 17η συνεχόμενη χρονιά στόλισαν το υποβρύχιο χριστουγεννιάτικο τους δέντρο, φέτος στο ναυάγιο Νέμεσης. Έπαιξαν χριστουγεννιάτικα κάλαντα με τρίγωνα και φλογέρες. Έφαγαν Christmas cakes και ήπιαν τις σαμπάνιες τους. Στον πάτο του βυθού γιόρτασαν τα Χριστούγεννα δίτες, ντυμένοι Άγιοι Βασίλειδες. Οι γιορτινοί δίτες βούτυξαν στα παγωμένα νερά του Πρωταρά, όπου αντάλλαξαν ευχές, δώρα και έκαναν ό,τι κάνουμε και εμείς τα Χριστούγεννα, με την μόνη διαφορά ότι αυτοί το έκαναν υποβρύχια. Στο ναυάγιο Νέμεσης επέλεξαν να γιορτάσουν και φέτος τα Χριστούγεννα φανατικοί δίτες. Για 17η συνεχή χρονιά, η Σχολή Καταδύσεων Summer Divers επέλεξε να κάνει το χριστουγεννιάτικο ρεβεγιόν της στο βυθό της θάλασσας. Οι δίτες, ντυμένοι Άγιοι Βασίλειδες, στόλισαν χριστουγεννιάτικο δέντρο στην πλώρη του ναυαγίου. Έπαιξαν τα κάλαντα, χόρεψαν, απόλαυσαν σαμπάνια και αντάλλαξαν χριστουγεννιάτικα δώρα περιβαλλόμενοι από το γαλάζιο της Μεσογείου. Οι υποβρύχοι Άγιοι Βασίλειδες κοινοποίησαν τα πλάνα από το αλλιώτικο ρεβεγιόν τους μέσω της ιστοσελίδας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Η βύθιση του πλοίου Νέμεσης πραγματοποιήθηκε στο παραλίμνη στις 20 Δεκεμβρίου 2013 σε βάθος 25 μέτρων. Μετά τη βύθιση του, το ναυάγιο Νέμεσης αποτελεί αγαπημένο προορισμό για πολλούς δίτες, τόσο από την Κύπρο όσο και από το εξωτερικό. Δίτες στον Ποταρά ντύθηκαν Άγιοι Βασίλειδες και γιόρτασαν τα Χριστούγεννα στο βυθό. Βούτυξαν στα παγωμένα νερά και στόλισαν δέντρο κάτω από το νερό. Δίτες ντυμένοι Άγιοι Βασίλειδες γιόρτασαν για άλλη μια φορά τα Χριστούγεννα στον βυθό. Από το 2007 μέχρι σήμερα κάθε Χριστούγεννα οι δίδες της ομάδας ντύνονται Άγιοι Βασίλειδες, ανταλλάζουν δώρα, στολίζουν δέντρο και πίνουν σαμπάνια κάτω από το νερό, γιορτάζοντας έτσι με τον δικό τους τρόπο. Οι Άγιοι Βασίλειδες καταδύθηκαν στο ναυάγιο Νέμεση στον Πρωταρά. Με ένα εναλλακτικό τρόπο, οι δίτες της ομάδας Summer Divers έστειλαν για ακόμα μια χρονιά ευχές για χρόνια πολλά από τον βυθό. Ντυμένοι Άγιοι Βασίλειδες καταδύθηκαν στα παγωμένα νερά του Πρωταρά, στόλισαν χριστουγεννιάτικο δέντρο, έπαιξαν τα κάλαντα και αντάλλαξαν δώρα. Τη 17η χριστουγεννιάτικη κατάδυσή τους πραγματοποίησαν οι Summer Divers στο βυθό του Πρωταρά. Καταδύθηκαν στο ναυάγιο Νέμεσης, στόλισαν χριστουγεννιάτικο δέντρο, ήπιαν σαμπάνια και έφαγαν μελομακάρονα. Στην ελεύθερη επαρχία Αμμοχώστου ντύθηκαν Άγιοι Βασίλειδες, βούτυξαν στα παγωμένα νερά του Πρωταρά και γιόρτασαν τα Χριστούγεννα. Οι δίτες της σχολής Summer Divers βούτυξαν στο βυθό του Πρωταρά και καταδύθηκαν στο ναυάγιο Νέμεσης και στόλισαν το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Πρόκειται για την 17η χριστουγεννιάτικη κατάδυση των Summer Divers, οι οποίοι χόρεψαν στο βυθό και υπό τον ήχο των καλάντων από τρίγωνα και φλογέρες ήπιαν από ένα ποτηράκι σαμπάνια και έφαγαν μελομακάρονα.